Στέφετος, Γιαννακόπουλος. Δοκάρι. Χάθηκε το πέναλτι για το Ολυμπιακό. Ευκαιρία για τα Βιλίσια να πάρουν προβάδισμα. Πηγαίνει ο Στάθης. Απέναντι το Σάμιο. Στάθης. Γκολ. 1-0 τα Βιλίσια. Ο Παλετσάκης για τον Ολυμπιακό. Απέναντι από τον Ασλή. Δεύτερο απέναντι για τον Ολυμπιακό. Γκολ. 1-1 σοφαρίζει ο Ολυμπιακός. Δεύτερο απέναντι για τα Βιλίσια. Ο Σταθάτος. Απέναντι στο Σάμιο. Out! Παραμένει το 1-1. Συγκλονιστική εξέλιξη και στα πέναλτι. Ο Βαγγέλης ο Ξυπνητός. Απέναντι από τα φλέγα των Βελισσίων. Γκολ. 2-1 Ολυμπιακός μπροστά. Τρίτο πέναλτι για τα Βιλίσια. Με τον Ταμπάκο. Γκολ. 2-2. Ισοφαρίζουν τα Βιλίσια. Τέταρτο πέναλτι με τον Χριστόπουλο. Ολυμπιακός. Επέμβαση του Ασλή. Τέταρτο πέναλτι τώρα για τα Βιλίσια με τον Κώστα Κοτσιόνι. Απέναντι στο Σάμιο. Γκολ. Μπροστά τα Βιλίσια με 24-23 στο συνολικό και με 3-2 στα πέναλτι. Τελευταίο πέναλτι για το Ολυμπιακό. Γκολ από το Κουκουλά. 3-3. Τελευταίο πέναλτι τώρα για την ομάδα των Βελισσίων. Αν το βάλει ο Γκυλάκης, τα Βιλίσια καταχούν το πρωτάθλημα. Γκολ. Τα Βιλίσια είναι πρωταθλητές Ελλάδος για το 2015-16 στην κατηγορία των παμπέδων μετά από ένα συγκλονιστικό τελικό που κρίθηκε στα πέναλτι με 4-3 και συνολικό σκορ 25-24. Τα Βιλίσια κατακτούν τον τίτλο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Παμπέδων με το πέναλτι του Γκυλάκη στο τέλος της διαδικασίας. Σε πολύ λίγο μείνετε μαζί μας γιατί θα ξεκινήσει η διαδικασία της τελετής λήξης και των απονομών. Τη Δευτέρα 11 Ιουλίου στην ΕΜΕΑ θα πραγματοποιηθεί η τέταρτη μεγάλη περιφερειακή συνάντηση με σκοπό την εθελοντική αιμοδοσία στο Άλσος Αγία.